Βάζουμε μισό ποτήρι γέμιση. Στρώνουμε στο τραπέζι ένα φύλλο και το βοτυρώνουμε. Το τυλίγουμε στη μέση. Έχουμε βοτυρώσει το ένα φύλλο, το γυρνάμε στη μέση, όπως είναι, πάμε για το πύρεξι. Το στρώνουμε. Και ρίχνουμε μισό ποτήρι γέμιση. Όπου πάει δεν μας πειράζει. Θα καλύψουμε με τα υπόλοιπα φύλλα, τα κοινά. Έτσι θα κάνεις όλες τις στρώσεις. Ένα φύλλο ανοιγμένο, το βοτυρώνεις, το διπλώνεις στα δύο και μετά στο πυρέξι. Όσες στρώσεις πάρουν με τα φύλλα που θα έχεις. Όταν το κόβεις θα βάζεις έτσι τα δάχτυλα για να μην σου σηκώνονται τα φύλλα. Και μετά κόβεις. Αυτά είναι γαρίφαλα καρφιά. Το παίρνεις από το κεφαλάκι και το καρφώνεις για να μην σηκώνονται τα φύλλα. Και ό,τι βουτυρόλατος έχει μείνει το βάζεις πάνω στις χαρίκες. Το μπουκάλι το έχω από ασπράδι, το έχω κρατήσει. Ή μπορεί να πάρεις ένα μπουκάλι νερού, να τα αδειάσεις στο νερό και να ρίξεις μέσα στο γάλα και το βιτά λιωμένα. Κάνεις μερικές τρυπούλες στο καπάκι. Τέλειο. Καλά ψησίματα. Θα τα απορροφήσει το λάδι που είναι πάνω, μη σε ανησυχήσει. Όση ώρα στρώνουμε τα φύλλα και τη γέμιση, έχουμε ανοίξει το φούρνο να προτερμαίνεται. Από το σημείο βρασμού του σιρόπι θα αφήνεις 15 λεπτά να βράσει. Κλείνεις το μάτι και τα αφήνεις να κρυώσει λίγο. 5 λεπτά. Ρίχνουμε όλο το σιρόπι και σε λίγες ώρες θα το βγει. Θα γεμίζει το πυρέξι, δεν μας έχει θέμα. Ολοκληρώθηκε και καλά Χριστούγεννα.